έβαλε τους μηχανικούς που φτιάχνουν τις πιστάδικες GT3, GT3 RS και το Terra στα GT2 RS να δουλέψουν πάνω σε μια κεντρομήχανη πλατφόρμα. Και την ακρίβεια είναι η δεύτερη φορά. Η πρώτη ήταν η Cayman GT4 και αυτή εδώ είναι η 718 Cayman GT4, βελτιωμένη στα σημεία όπου έκαναν ό,τι χρειάζεται. Αν και λίγοι ήταν αυτοί που είχαν βρει σε γάτια αυτό το πρώτο μοντέλο. Η νέα GT4 έχει μικρές αλλά πολύ ουσιαστικές αλλαγές στην εξωτερική σχεδίαση. Πιο αιχμηρό μπροστινό splitter και ανασχεδιασμένες αεροκουρτίνες κάτω από τον εμπρός προφυλακτήρα μειώνουν την άντωση. Πίσω, το νέο τελικό της εξάτμισης σε σχήμα αψίδας έχει επιτρέψει τη διαμόρφωση ενός διαχύτη που χώνεται βαθύτερα προς το κέντρο του αυτοκινήτου. Σε συνδυασμό με την νέα πτέρυγα, το εργοστάσιο υποστηρίζει ότι πέτυχε 50% αύξηση της κάθετης δύναμης. Η τετράλιτρη πλέον GT4 είναι 12 δευτερόλεπτα ταχύτερη από την παλιότερη 3,8 στο Nürburgring. 9 από αυτά αποδίδονται στην αεροδυναμική και μόλις 3 στο νέο μοτέρ. Φοβερή για όλα αυτά που δεν έχει. Turbo, κυβότιο PDK και εγώ μόνος. Καμπίνα σε βάζει αμέσως στο κλίμα. Ενώ δεν λείπει τίποτα, έχει τη σπαρτιάτικη αίσθηση ενός αγωνιστικού. Είναι αυτά τα ανθρακονημάτινα bucket, τα λουράκια που ανοίγουν τις πόρτες και το τιμόνι από Αλκαντάρα, σαν στην 4 ζώνη και το roll cage, τα οποία περιλαμβάνονται στο πακέτο Club Sport. Αν και δεν τις λείπουν τα εντυπωσιακά νούμερα, αυτό είναι ένα αυτοκίνητο φτιαγμένο για τη μαγεία της οδήγησης. Υπάρχουν άλλα ισχυρότερα, πιο ακριβά σίγουρα, πιο εξωτικά. Η Porsche άλλωστε λέει ότι θα συνεχίσει την παραγωγή ως το 2022 και θα καλύψει όλη τη ζήτηση. Αλλά ελάχιστα αυτοκίνητα είναι φτιαγμένα για να μιλούν με αυτόν τον τρόπο στον οδηγό τους. Πιθανό μοτέρ. Η Porsche σκεφτόταν ένα ελαφρύ δίλητρο turbo, αλλά ευτυχώς τελικά έφτιαξαν αυτό το φανταστικό τετράλιτρο εξακύλινδρο boxer ατμοσφαιρικό. Συγχρονίζει υπέροχα τις στροφές στο κατέβασμα, σε κάνει μάγκα στην τεχνική μύτη τακούνι. Η ξερή μηχανική συνδεσμολογία με τα ball joints σου μεταφέρει ανατριχιαστικά πολλή πληροφόρηση από το τιμόνι. Το ίδιο και το κάθισμα. Το μονοκόμματο bucket κάνει τεράστια διαφορά. Το κυβότιο επίσης. Αυτός ο λευγές στιβαρός, ακριβής, με κοντές διαδρομές, είναι προέκταση του χεριού σου. Είναι μια άρθρωση από τις δικές σου, αφού αν πάθει κάτι που δεν παθαίνουν τίποτα αυτά, πας κατευθείαν στο ορθοπαιδικό, όχι στο συνεργείο. Είναι αυτοκίνητο φτιαγμένο για την πίστα, αλλά έχουν κάνει φοβερή δουλειά στην ανάρτηση. Όλος ο εμπρός άξονας είναι από την GT3. Η πίσω διάταξη πολλαπλών συνδέσμων είναι κλασική της Cayman, ενισχυμένη. Και έχουν κάνει απίθανη δουλειά με τη ρύθμιση των αμορτισέρ. Ακόμη και στη σκληρή ρύθμιση, απορροφά τις ανομαλίες στον δρόμο, δεν αναπηδά, δεν χάνει τη γραμμή της, δεν σε αγχώνει, βάζει φοβερά τη δύναμη κάτω. Η απόδοση της δεν είναι πυροτέχνημα, έχει φτιαχτεί για να γράφει χρόνο στην πίστα όλη μέρα. Ξεκινώντας από τα λάστιχα της Michelin, τα Sport Cup 2, τα φρένα και όλο το άλλο hardware που έχει δουλέψει η Porsche με τόση λεπτομέρεια. Είναι φοβερά ζυγισμένη στο γραμμάριο και νιώθεις ότι είσαι κομμάτι αυτής της ισορροπίας, ότι μπορείς να την επηρεάσεις. Ότι οδηγείς με το σώμα σχεδόν όπως τη μοτοσυκλέτα. Ανάλογα με το που βάζεις
βάζεις δύναμη και το που κοιτάζεις μπορεί να αλλάξει η ισορροπία του αυτοκινήτου. Δεν είναι υπερστροφικό παιχνίδι. Δεν στρίβει δηλαδή τόσο με τον γκάζι όσο με το βάρος. Ειδικά σε μέτρια κομμάτια και στροφές που παίρνεις με γκάζι. Της αρέσουν πιο πολύ τα κομμάτια αυτά που έρχεσαι, φρενάρεις δυνατά, φορτίζεις πολύ τον μπροστινό, πατάει γερά, το PTV τσιμπάει τα φρένα της εσωτερικής πλευράς, σε βοηθάει να βάλεις μουρί μέσα και μετά δουλεύεις στη γωνία της ουράς με τον μπλοκέ. Μπορείς να μπεις από νωρίς τον γκάζι. Και τι γκάζι. Τα τις 5 τρελαίνεται. Είναι ελαστικό το μοτέρ, αν και σε μέτρια κομμάτια σαν αυτό, μια πιο κοντή δεύτερη και τρίτη, θα βοηθούσε να το δουλεύεις εκεί που είναι και το καλύτερό του κομμάτι, λίγο πριν το κόκκινο. Μόλις σταθούν τα λάστιχα, έχει φοβερό κράτημα. Είναι από τα λίγα αυτοκίνητα που νιώθεις να βαραίνει το κεφάλι στους καμπές. Το μεταξύ είναι όλα θέμα αρμονίας. Αν ήταν πιο δυνατή, θα σπάγε πιο εύκολα η πρόσφυση και ίσως να μην ένιωθες αυτή την απόλυτη αίσθηση κρατήματος. Αν ήταν πιο αδύναμη, δεν θα ήταν τόσο συναρπαστική. Για κάθε βουβή και άοσμη Taycan, από την πίσω πόρτα του εργοστασίου βγαίνει μια εκοφαντική 911 ή 718 της σειράς GT με πολύστροφο ατμοσφαιρικό boxer. Η Porsche δημιούργησε το απόλυτο αναλογικό sports car και τώρα έχει την ευθύνη να το διασώσει, εκ των έσω και όχι πολεμώντας το μέλλον που αναπόφευκτα θα έρθει.